Σας καλημερίζω. Καλή Κυριακή να έχουμε με τον Κύριό μας, όλοι μαζί να πάμε στην εκκλησία. Τρομερά τεκτενόμενα γίνονται στον κόσμο. Μου έκανε εντύπωση. Από χθες το βράδυ ξεκίνησαν όλα να ακούγονται, αλλά και σήμερα το πρωί. Χαμός στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το Τέξας έρχεται σε αντίθεση στην ομοσπονδιακή κυβέρνηση και στην ουσία οδηγούνται, θα λέγαμε, σε έναν εμφύλιο πόλεμο. Αγαπητοί φίλοι χριστιανοί, τα πάντα δηλώνουν ότι ο Κύριος έρχεται. Εσύ τι κάνεις? Ετοιμάζεσαι? Και πώς θα ετοιμαστείς? Όχι παίρνοντας όπλα και κάνοντας καβάτζες, φαγητά και τέτοια, αλλά θα ετοιμαστείς αγιάζοντας το σκεύος σου, καθαρίζοντας τον εαυτό σου από νεκρά έργα, από αμαρτίες, μετανοώντας και επιστρέφοντας στο Ευαγγέλιο, διαβάζοντας τα Ιερά Γράμματα, τα οποία είναι δυνατά να σε σώσουν από την ημέρα της κρίσης του Θεού. Ο Κύριος έρχεται, αγαπητοί φίλοι. Να είμαστε όλοι έτοιμοι. Καλημέρα σας.